Καλησπέρα σας ευλογημένοι μου τηλεθεατέ. Με τη βοήθεια του παντοδυνάμου Θεού βρισκόμαστε και πάλι κοντά σας απόψε διαμέσου της θρησκευτικής αυτής τηλεοπτικής εκπομπής την οποία σας προσφέρει ο Καθεδρικός Ναός της Αγίας Μαρκέλας που βρίσκεται στην Αστόρια της Νέας Υόρκης. Απόψε θα συνεχίσουμε και πάλι με τις ευχές και ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας Κυρίου Πέτρου, το θέμα το οποίο ξεκινήσαμε την περασμένη εβδομάδα. Και επειδή δεν με παίρνει ο χρόνος κάθε φορά και ξεκινάω το λόγο και τελικώς μιλάω και δεν τελειώνω, δεν φτάνω στο θέμα μου εκεί που θέλω, και επειδή ξεκινήσαμε το θέμα του κομποσκηνίου θα θέλω να πω απευθείας αμέσως στο θέμα μας απόψε για να μπορούμε να συμπληρώσουμε και να ολοκληρώσουμε τη σκέψη μας. Το κομποσκήνι λοιπόν είναι ο θεσμός τον οποίο έδωσε ο ίδιος ο Θεός στο ανθρώπινο γένος. Στην αρχαία Αίγυπτο, και μιλώ βεβαίως την εποχή της χριστιανικής εποχής, όταν είχε επικρατήσει ο μοναχισμός στον χώρο εκείνο, δηλαδή χιλιάδες χριστιανοί πήγαιναν στην έρημο και κατοικούσαν μέσα στα μοναστήρια και στα ασκητήρια της Πανερήμου, της Σαχάρας δηλαδή και της Νητρίας και σε όλα αυτά τα περίφημα μέρη της ερήμου της Αιγύπτου είχαν συγκεντρωθεί χιλιάδες μοναχοί, και επειδή είχε ξεκινήσει ο θεσμός του μοναχισμού, ο Θεός στέλνει τον Αρχάγγελο Γαβριήλ στον μοναχό Παχώμιο, τον μέγα ασκητή και αρχηγό των μοναστών, και του υπέδειξε πώς να φτιάχνει και να κατασκευάζει αυτά τα κομβοσκήνια για τον αποκλειστικό σκοπό να το μεταχειρίζονται οι μοναχοί και οι χριστιανοί γενικότερον όταν προσεύχονται και επιτελούν την προσευχή του Κύριε Ιησού Χριστέ Ιε του Θεού ελεησόν. Όπως είπα και στην προηγούμενη εκπομπή, ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος, δημιουργημένος δηλαδή από τον Θεό, ούτως ώστε να προσεύχεται εις τον Θεό διαμέσου των καρδιακών νοερών πνευματικών του δυνάμεων μέσα στην καρδιά του, μέσα στην ψυχή του, που πάλι μέσα στο στήθος του. Καρδιά δεν είναι ένα όργανο μόνο που διοχετεύει αίμα σε ολόκληρο το σώμα. Είναι ο θρόνος της ψυχής, είναι η έδρα των νοερών δυνάμεων. Και πρέπει αυτές οι νοερές δυνάμεις να καθαριστούν από τους διαφόρους λογισμούς, να κατοικήσει μέσα στην ενέργεια της ψυχής η χάρις του Αγίου Πνεύματος, και ο άνθρωπος τότε πλέον ζει και βιώνει την πρώτη Ανάσταση, την Ανάσταση της ψυχής. Για να φτάσει όμως ο άνθρωπος σε αυτό το σημείο πρέπει να αγωνιστεί, πρέπει να επιτελέσει έναν ορισμένο αγώνα, και ξέρετε ότι χάνουμε όλοι μας. Δεν έχουμε υπόψη μας τι θησαυρό έχουμε μέσα μας. Προβλήματα έχουμε, στεναχώριες έχουμε. Ξέρετε γιατί έχουμε τα προβλήματα και τις στεναχώριες και τις δυστυχίες και ό,τι έχουμε και δεν έχουμε και τους εσωτερικούς σκοτασμούς της καρδίας? Είναι γιατί δεν έχουμε γνωρίσει ποιος είναι ο σκοπός μας. Δεν γνωρίζουμε ποια είναι η ύπαρξή μας και ποιες είναι οι δυνάμεις μας. Δεν έχουμε γνωρίσει εμπειρικώς τον Θεό μέσα μας. Αυτό είναι η αιτία. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο έχουμε ό,τι προβλήματα έχουμε. Ο άνθρωπος λοιπόν μπορεί να ζήσει τον παράδεισο από αυτή τη ζωή. Και ποιος είναι ο παράδεισος? Ποια είναι η αιώνια ζωή? Το λέγει το Ιερόν Ευαγγέλιο, ο ίδιος ο Χριστός μας. Το να γνωρίσουμε εμπειρικώς μέσα μας την χάρη του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Να γνωρίσουμε αυτόν τον Θεό, τον οποίο ομολογούμε στο σύμβολο της πίστεως. Εμείς μέχρι τώρα έχουμε ακούσει περί του Θεού και πιστεύουμε ακράδαντα σε Αυτόν, διότι οι Άγιοι της Εκκλησίας έχουν αποδείξει σε μας την ύπαρξη του Θεού διαμέσου της θαυμαστής πολιτείας και βιωτής και των θαυμάτων των. Ο ίδιος ο Χριστός μας, ο Κύριος της δόξης, ο Υιός και Λόγος του Θεού, ο παντοδύναμος Θεός, μας αποκάλυψε ακράδαντα και απερίφραστα την ύπαρξη του Θεού και Πατρός. Αλλά πώς θα γνωρίσουμε τον Θεό μέσα μας? Πώς επιτέλους θα γνωρίσουμε αυτόν τον Θεό τον οποίον έχουμε ακούσει και πιστεύουμε και λατρεύουμε? Πώς θα αποκτήσουμε τον Χριστό κάτοικο μέσα μας? Και όταν λέγω ο Χριστός να κατοικήσει μέσα μας, δεν εννοώ δια της σκέψεως ή του συναισθήματος να αισθανθούμε συναισθηματικώς τον Χριστό μέσα μας. Εννοώ πραγματικώς την εν μυστηρίο ενθρόνηση της Αγίας Τριάδος μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Έτσι οι Άγιοι γνώρισαν τον Θεό. Όχι εξ ακοής, αλλά εξ εμπειρίας. Μέσα στην εμπειρία γνώρισαν τον Θεό. Γι' αυτό ξέρουμε ότι υπάρχει ο Θεός. Γιατί υπάρχει τρόπος με τον οποίο μπορούμε εμπειρικώς να τον γνωρίσουμε μέσα μας, εντός ημών. Και έχουμε άμεση κοινωνία μαζί του, διαμέσου της χάριτος του Αγίου Πνεύματος. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να κατορθώσουμε από αυτή τη ζωή. Και αυτή είναι η μετάνοια. Και αυτό είναι που λέγει το Ευαγγέλιο
και η Ιερά Αποκάλυψη αναφερόμενη στην πρώτη Ανάσταση. Δηλαδή τι, θέλεις να δεις το Θεό, θέλεις να γνωρίσεις εσωτερικώς την Ανάσταση του Χριστού, πρέπει να αναστηθεί η ψυχή, πρέπει να ξυπνήσουν οι 5 αισθήσεις της ψυχής, γιατί όπως το σώμα έχει 5 αισθήσεις, έτσι και η ψυχή έχει 5 αισθήσεις, και βλέπει η ψυχή και ακούει η ψυχή και ως φρένεται η ψυχή και αισθάνεται η ψυχή και γενικώς ακούει η ψυχή. Έχει όλες αυτές τις πνευματικές δυνάμεις, αλλά πρέπει η ψυχή για να ενεργοποιηθούν αυτές οι αισθήσεις οι πνευματικές, πρέπει να αναστηθεί η ψυχή. Μπορεί ένα νεκρό σώμα, αδελφοί μου, μπορεί ένα νεκρό σώμα να περπατήσει, να ακούσει, να δει, να αισθανθεί, να γευτεί. Το σώμα όταν είναι νεκρό, ανενέργητο. Και η ψυχή όταν είναι νεκρά είναι ανενέργητος. Ούτε αισθάνεται, ούτε βλέπει, ούτε ακούει, ούτε ξέρει τον Θεόν. Και γιατί είναι νεκρά η ψυχή? Λόγω της αμαρτίας. Η αμαρτία νεκρώνει την ψυχή. Και έτσι ο άνθρωπος βιώνει την ύπαρξή του σαν να είναι μία σκέτη βιολογική ύπαρξη. Ενώ υπάρχει το μυστήριο της πρώτης Αναστάσεως. Και ο άνθρωπος μπορεί από αυτή τη ζωή να γνωρίσει αυτό το μυστήριο της Αναστάσεως. Πώς? Με την κάθοδο της χάριτος του Θεού. Με την ενέργεια και τη χάρη του Αγίου Πνεύματος γνωρίζουμε την Ανάσταση της ψυχής. Πώς θα επιτύχω την Ανάσταση της ψυχής? Προσευχή. Προσευχή και μόνο προσευχή. Και ποια είναι η προσευχή εκείνη η οποία θα δώσει σε μένα την Ανάσταση της ψυχής, την Ανάσταση των εσωτερικών πνευματικών μου δυνάμεων? Πώς θα γνωρίσω όλα αυτά τα μυστήρια του χριστιανισμού? Πώς θα γνωρίσω όλα αυτά τα μυστήρια τα οποία γνώρισαν οι Άγιοι της Εκκλησίας μας? Πρέπει πριν απ' όλα να εγκαθιδρύσω μέσα μου τη μνήμη του Θεού, τη μνήμη του Χριστού. Εάν δεν ενθρονιστεί μέσα στην καρδιά μου η μνήμη του Χριστού και δεν εξοριστούν από την καρδιά όλοι οι ανίποτοι λογισμοί που σπηλώνουν την ψυχή και οδηγούν τον άνθρωπο στην παραφροσύνη ή στην αμαρτία ή σε οποιαδήποτε άλλη καταθλιπτική κατάσταση, ουδέποτε θα μπορέσω να γνωρίσω το μυστήριο της πρώτης Αναστάσεως. Πρώτα έρχεται λοιπόν η κάθαρση της καρδίας, η μνήμη του Θεού και μετά έρχεται η νοερά προσευχή μέσα στην καρδιά. Πώς θα καθαρίσω την ψυχή? Πώς θα καθαρίσω το εσωτερικό μου, το εσωτερικό του λογισμού και της καρδίας? Μόνο με την επίκληση του ονόματος του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, του Θεού μας. Δεν χρειάζονται πολλά να λέμε στις προσευχές μας. Αυτή είναι η προσευχή. Όταν προσευχόμεθα, για αυτό το σκοπό προσευχόμεθα. Για να επιτύχουμε την Ανάσταση της ψυχής. Όχι για να μας δώσει ο Θεός τα επίγεια αγαθά. Συνήθως όταν προσευχόμεθα, τι γυρεύουμε από το Θεό? Θεέ μου, τι είναι αυτό που γυρεύουμε πριν και πρώτα απ' όλα? Δώσε μου την υγεία μου. Συμφέροντα. Με ιδιοτέλεια μιλάμε στο Θεό. Δώσε μου την υγεία μου. Θεέ μου, σε παρακαλώ, φέρε μου τα δεξιά στις δουλειές μου. Εδώ που τα λέμε, προσευχόμεθα στο Θεό όταν τον έχουμε ανάγκη. Τι λέγει όμως ο Κύριος μέσα στο Ευαγγέλιο? Όταν προσεύχεστε, μην βατολογείτε ως περιεθνικοί. Μην κάνετε προσευχές όπως οι ειδωλολάτρες. Αλλά όταν προσεύχεστε, τι να ζητάτε? Ζητείτε πρώτον την Βασιλεία του Θεού. Δηλαδή να ζητήσετε πρώτα την χάρη του Αγίου Πνεύματος και τα αυτά πάντα προσθεθήσετε ημίν. Δηλαδή τι? Όταν ζητάμε από το Θεό να μας δώσει τη χάρη Του, την ενέργεια του Αγίου Πνεύματος, την Ανάσταση της ψυχής, την ζωογόνηση της ψυχής, όλα τα υπόλοιπα τα οποία έχουμε ανάγκη, την προστασία της οικογένειας, την οικονομική μας αποκατάσταση, τέλος πάντων ό,τι, σας το φέρνω αυτά για παραδείγματα, ό,τι έχουμε ανάγκη θα μας το δώσει ο Θεός, γιατί ξέρει ο Θεός ποιες είναι οι επίγειες μας ανάγκες. Αλλά το να έχω πεθαμένη την ψυχή μου, νεκρωμένη την ψυχή μου, ξεγραμμένη από το βιβλίο της ζωής, το να μην αισθάνεται η ψυχή μου την εσωτερική χαρά και αγαλίαση της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού και να γυρεύω επίγεια πράγματα, αυτό είναι, αδελφοί μου, κάτι που πρέπει να αποδοκιμάσουμε. Αυτή δεν είναι η προσευχή. Οπότε τώρα ξέρουμε το λόγο για τον οποίο πρέπει να προσευχόμεθα. Πρέπει να προσευχόμεθα για την Ανάσταση της ψυχής μας, για την ζωογόνηση των πνευματικών μας 5 αισθήσεων, για να βλέπει η ψυχή τον Χριστό, για να αισθάνεται η ψυχή τον Χριστό, για να ακούει η ψυχή τον Χριστό, για να γεύεται η ψυχή τον Χριστό. Και γενικώς η ψυχή διαμέσου της πνευματικής της αφής να βλέπει τον ίδιο τον Χριστό. Ναι,
Αυτό γίνεται εσωτερικά μέσα μας. Πώς θα το επιτύχω αυτό? Μία είναι η προσευχή. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με. Αυτό το επαναλαμβάνουμε πάλι και πάλι και πάλι και πάλι, έως ότου το όνομα του Χριστού γίνει το κεντρικό σημείο της ζωής μας. Τότε τι γίνεται, αδελφοί μου? Όταν η μνήμη του Χριστού εγκατοκιστεί μέσα στην καρδιά μας, τότε πλέον έχουμε το Πάσχα μέσα μας, την πανήγυρη των πανηγύρεων. Τότε μέσα μας, αδελφοί μου, επιτελείται αυτό το ακατάπαυστο πανηγύρι. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Αναφερόμενοι το όνομα του Χριστού, ενθυμούμεθα τον Χριστό, ξεχνάμε την αμαρτία, έρχεται η αγαλίαση μέσα στην καρδιά μας. Το ελέησόν με, ξέρετε τι σημαίνει? Ελέησόν με σημαίνει ότι, Χριστέ μου, δεν είμαι άξιος τίποτα να σου ζητήσω. Δεν είμαι άξιος τίποτα να λάβω από σένα. Καμιά δωρεά από αυτές που έχουν λάβει οι Άγιοι της Εκκλησίας. Ο Άγιος Δημήτριος, ο Άγιος Γεώργιος, οι Άγιοι Απόστολοι, οι Άγιοι Προφήτε. Δεν είμαι άξιος για αυτές τις δωρεές. Το ελέησόν με, ξέρετε τι σημαίνει, αδελφοί μου? Κύριε, δεν έχω τίποτα να σου δώσω. Ούτε έργα, ούτε πράξεις, ούτε λόγους. Ελέησόν με σημαίνει δωρεάν στείλε μου το Άγιον σου Πνεύμα. Και πράγματι αυτό γίνεται, αδελφοί μου. Ζητούμε από τον Θεό να μας λυπηθεί και χωρίς να του προσφέρουμε εμείς τίποτα εκτός από αυτή την ταπεινή προσευχή, να μας δώσει αυτός όλες τις δωρεές του Αγίου Πνεύματος και να γίνουμε κατοικητήρια του Αγίου Πνεύματος. Και τότε, αδελφοί μου, έρχονται τα έργα που δικαιώνεται ο άνθρωπος. Μόνο δια της εγκατοικήσεως του Αγίου Πνεύματος ο άνθρωπος μπορεί να επιτελέσει τα έργα που σώζουν και αγιάζουν τον άνθρωπο. Πριν από την χάρη του Θεού τίποτα δεν μπορούμε να επιτελέσουμε. Καμιά αρετή δεν μπορούμε να κατορθώσουμε. Γιατί είναι όλα ανενέργητα, δεν είναι ζωογονημένα με την πνοή του Αγίου Πνεύματος. Το πρώτο σκαλοπάτι λοιπόν στο οποίο πρέπει να πατήσουμε είναι η προσευχή του Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με. Ο άνθρωπος λοιπόν ξεχνάει όμως όταν προσεύχεται. Αρχίζεις και κάνεις αυτή την προσευχή και ξεχνιέται ο άνθρωπος. Δεν το παθαίνουμε όλοι μας. Ξεκινάμε την προσευχή και αμέσως έρχεται ο διάβολος ή η μέριμνα του αιώνος τούτου ή τα προβλήματά μας και αρπάζεται ο νους μας, αρπάζεται ο λογισμός μας δηλαδή από την προσευχή, και ενώ με το στόμα κάνουμε την προσευχή, το μυαλό μας τρέχει δεξιά και αριστερά στις δουλειές μας, στις οικογένειές μας, ακόμα και καμιά φορά και στην αμαρτία. Γίνεται αυτό, ναι. Πόλεμος του διαβόλου είναι ο αόρατος πόλεμος του διαβόλου αυτός. Γιατί ο διάβολος θέλει να απομακρύνει, θέλει να απομακρύνει το νου μας από την προσευχή. Ξέρει καλά ότι νικάει με αυτόν τον τρόπο, όταν ο νους σκορπίζεται την στιγμή της προσευχής. Γιατί αν δεν προσεύχομαι με το νου μου, αδελφοί μου, τίποτα δεν επιτυγχάνω. Μετά προσεύχομαι φαρισαϊκός. Και ο Χριστός δεν έχει ανάγκη από φαρισαϊκές προσευχές. Έτσι λοιπόν, γι' αυτό το λόγο έδωσε ο Θεός το ιερό κομβοσκήνη στα χέρια των ανθρώπων και είναι όπλο εναντίον του διαβόλου. Αυτό το ταπεινό μέσο το οποίο βλέπετε και πολλοί το χλευάζουν γιατί δεν το έχουν υπόψη τους. Ο Αρχάγγελος Γαβρίλ λοιπόν, κατ' εντολή του Θεού, παρέδωσε αυτό το μέγα μυστήριο, το όπλο αυτό το αίτητο, στον μοναχό Παχώμιο. Όπως σας είπα στην προηγούμενη εκπομπή και στην αρχή του λόγου, ο κάθε κόμβος, αδελφοί μου, όταν πλέκεται έχει 9 σταυρούς μέσα διαμέσου της πλοκής, η οποία γίνεται για να επιτελεστεί, για να γίνει, να κατασκευαστεί αυτός ο κόμβος. Γίνονται και κατασκευάζονται 9 σταυροί. Και ο κάθε κόμβος αντιπροσωπεύει και μια προσευχή που αναπέμπουμε στον Χριστό μας. Δηλαδή, μια ευχή, Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με. Κρατώντας το αυτό στο χέρι ο άνθρωπος και κάνοντας το σημείο του τιμίου και ζωοποιού σταυρού και λέγοντας την ευχή, Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με, περνάει όλο το κομοσκήνι κατά αυτόν τον τρόπο. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με. Και κάνει ολόκληρο το κομβοσκήνι. 1 και 2 και 3 και 5 και 6 φορές όσο μπορεί. Κάνει το κομβοσκήνι αυτό. Και γιατί γίνεται αυτή η υπόθεση? Διότι, αδελφοί μου, κρατώντας το κομβοσκήνι στα χέρια, πιο πολύ γίνεται μια πιο τεράστια αυτοσυγκέντρωση του ανθρώπου. Και υπενθυμίσει τον κομβοσκήνι στον άνθρωπο ότι προσεύχεται. Και προσεύχεται και σωματικός κιόλας ο άνθρωπος. Γίνεται μια συγκέντρωση όλων των δυνάμεων του ανθρώπου. Και τα χέρια του ακόμα προσεύχονται και το σώμα του στέκεται στην στάση της προσευχής, αλλά και εσωτερικός από μέσα του προσεύχεται και γίνεται αυτοσυγκέντρωση των δυνάμεων, των πνευματικών δυνάμεων του ανθρώπου. Και έτσι ο άνθρωπος ολόκληρος
προσεύχεται ενώπιον του Θεού. Ο διάβολος τρέμει το κομποσκήνι, αδελφοί μου, γιατί αυτό βοηθάει τον άνθρωπο στο να αυτοσυγκεντρωθεί στην καρδιακή προσευχή του Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού ελέησόν. Πρέπει ο κάθε χριστιανός να αποκτήσει ένα κομποσκήνι και να επιτελεί αυτή την προσευχή όπου μπορεί, όπου και αν σταθεί, όπου και αν βρίσκεται, ιδίως στο σπίτι το βράδυ. Μπορεί να σταθεί σε μια γωνιά του σπιτιού, να πάρει το κομποσκήνι στα χέρια του και αν είναι κουρασμένος να καθίσει κάτω, να κάνει τον σταυρό του και να αρχίζει να επικαλείται το όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού ελέησόν με. Πάλι και πάλι και πάλι, έως ότου συμπληρώσει το κομποσκήνι του και όσες φορές μπορεί, ούτως ώστε πλέον ο Χριστός, το όνομα του Χριστού, να κατοικήσει μέσα στην καρδιά του άνθρωπου. Και τότε γίνεται αυτό το Πάσχα, αυτή η γιορτάσιμη υπόθεση μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Συνομιλεί ο ίδιος ο άνθρωπος με τον Ναζωραίο, με τον Ιησού Χριστό και κατοικεί μέσα στον άνθρωπο η χάρις του Αγίου Πνεύματος και αρχίζουν και γίνονται τα θαύματα στη ζωή μας. Δηλαδή το πρώτο και μεγαλύτερο θαύμα, η Ανάσταση της ψυχής. Πώς μπορείτε να προμηθευτείτε ένα κομποσκήνι? Το ξέρετε εσείς αυτό πολύ καλά. Πολλοί από εσάς επισκέπτεστε την Ελλάδα τακτικά. Πηγαίνετε σε κάποιο μοναστήρι, εκατοντάδες είναι τα μοναστήρια στην Ελλάδα. Ή γράψτε στο Άγιον Όρος ή όπου αλλού νομίζετε στην πατρίδα μας Ελλάδα και αν ψάξετε και κοπιάστε λιγάκι για να το βρείτε, γιατί τότε είναι που θα έχει την αξία του. Κοπιάστε και θα βρείτε αυτό το ιερό μέσο, αδελφοί μου, και προμηθευτείτε αυτό το μέσο για να επιτελείτε τις προσευχές σας ακατάπαυστα στα σπίτια σας. Μη μας τηλεφωνήσετε μας στην Εκκλησία της Αγίας Μαρκέλας για να σας το προμηθευτούμε εμείς το κομποσκήνι, διότι δεν θέλω να σας μπει ο λογισμός ότι σας έκανε όλη αυτή την θεωρία για να με πάρετε τηλέφωνο να σας προμηθεύσω εγώ αυτό το ιερό κομποσκήνιο. Όχι, κάτι τέτοιο δεν το θέλω και σας παρακαλώ να έχετε υπόψη ότι και αν πάρετε τηλέφωνο δεν πρόκειται εμείς να μπορούμε να σας βοηθήσουμε σε αυτόν τον σκοπό και γνωρίζετε για ποιο λόγο το κάνω αυτό. Διότι δεν θέλω επουδενή λόγο να νομίσει κανένας από εσάς, οποιοσδήποτε από εσάς, ότι αυτή η εκπομπή έχει γίνει για να εκμεταλλευόμεθα την αγάπη των Ορθοδόξων Χριστιανών. Γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι ο Ιερός Αγών των γνησίων Ορθοδόξων Χριστιανών που επιτελείται εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες από τις δύο Ιερές Μητροπόλεις, της Αμερικής και της Αστορίας, από τους δύο ιερούς καθεδρικούς ναούς που βρίσκονται στην Αστόρια, της Αγίας Μαρκέλας και της Αγίας Ειρήνης, δεν επιτελείται αυτός ο αγώνας για να εκμεταλλευόμεθα τους πιστούς, αλλά για να σκορπίσουμε την Ορθοδοξία και την Ιερά Παράδοση στις καρδιές των ανθρώπων. Προσπαθήστε λοιπόν με όλες τις δυνάμεις σας να προμηθευτείτε ένα κομποσκήνι. Γράψτε σε κάποιο μοναστήρι στην πατρίδα σας. Γράψτε στα μοναστήρια του Αγίου Όρους ή όπου αλλού νομίζετε. Υπάρχουν σε αυθονία. Και όταν θα προμηθευτείτε αυτά τα κομποσκήνια, αρχίστε στο σπίτι σας να κάνετε την προσευχή του Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού ελέησόν με. Είναι ανάγκη, αδελφέ μου. Είναι ανάγκη, αγαπητό μου παιδί, εσύ που με παρακολουθείς αυτή τη στιγμή, άνδρες, γυναίκες, νέοι, μικροί και μεγάλοι, να ξαναέρθει αυτή η ευλογημένη υπόθεση στα σπίτια μας μέσα. Γιατί κάποτε σε όλη την Ελλάδα υπήρχε αυτό. Η κάθε χριστιανική οικογένεια, ο κάθε χριστιανός, ο κάθε Έλληνας είχε το κομποσκήνι του και έκανε την προσευχή του. Επικαλείται το όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Και τι χαρά, αδελφοί μου, τι χαρά μεγάλη και ανεκλάλητη, όπου και αν στέκεσαι, όπου και αν βρίσκεσαι, εκεί χωρίς να σε παίρνουν είδηση άλλοι άνθρωποι, μέσα στην τσέπη σου έχεις το κομποσκήνι και χωρίς να σε παίρνει είδηση ο κόσμος, εσύ το κάνεις και στο τρένο βρίσκεσαι, πας στη δουλειά σου, όπου και αν στέκεσαι, όπου και αν βρίσκεσαι, επικαλείσαι το όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και σιγά σιγά χωρίς να το παίρνεις είδηση θα γεμίσει η καρδιά σου από αυτή την πρωτόγνωρη χαρά, την χαρά του Χριστού μας, την οποία ο κόσμος δεν μπορεί να μας την δώσει. Αυτά είχα να σας πω απόψε, αγαπητοί μου αδελφοί, αγαπητοί μου τηλεθεατέ, και εύχομαι το μήνυμά μου να έχει διεισδύσει μέσα στις καρδιές σας και να έχετε καταλάβει επιτέλους ποιος είναι ο αγώνας μου και ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο επιτελείται αυτή η θρησκευτική εκπομπή, για να ξυπνήσουν οι ψυχές μας όλοι μαζί, μικροί και μεγάλοι, γέροντες, ηλικιωμένοι, οικογένειες, άνδρες και γυναίκες, κληρικοί και λαϊκοί, οι πάντες να γνωρίσουμε μέσα μας, μέσα στις καρδιές μας, το μυστήριο της Ορθοδοξίας, που δεν είναι άλλο παρά το μυστήριο του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, στον οποίο ανήκει όλη η δόξα, το κράτος και η προσκύνηση τώρα και πάντοτε και σε όλους τους αιώνας. Καλή νύχτα σας.